Ω, πιτζάμα πάρτι έχει με Λίλο και Στιτς. Πάνω σε μια τάβλα, επιμένω να σε φωνάζω καύλα. Μπρο, να σου πω κάτι χωρίς πλάκα. Με αυτές τις μαλακίες που λες, δεν μου κάνει εντύπωση που οι άλλοι δύο έχουν κοπέλα και εσύ όχι. Μπρο. Πώς το δίκιο έχεις. Κάνετε πρόμηση. Σας έχω δει σε ένα swinger party σας τους δύο. Κάνετε swinging. Περίμενε να μας πει. Σταμάτα λίγο ρε μαλάκα να μιλήσω. Στο OnlyFans παίζουμε, δεν ξέρω αν μας έχεις δει. Ω, ναι. Δείχνει πατουσάκια στο OnlyFans. Μπρο, τι θες, λεφτά να παίζουμε. Ωραία. Πόσα θα για πατουσάκι. Ένα τάλιρο το δάχτυλο πάει. Όχι ρε μαλάκα, 25 ευρώ. Τουλάχιστον ελπίζω να έχει 4 δάχτυλα να πληρώσω λιγότερο. Σου είπα, ό,τι θες, κας και γίνονται όλα, μην αγχώνεσαι. Τα βάφτα νύχια ή τα αφήνει η Άβα αυτά. Ρε, ό,τι θες εσύ. Ωραία. Πόσο χρόνο είστε. Εγώ 22, αυτή 20. Και αυτή 19. Τι 19, αυτή μαλάκα 25 μοιάζει. Γεια σας! Με ποια από τις δύο τα έχεις εσύ. Και με τις δύο. Πιο πολύ με ποια τα έχεις όμως. Και τις δύο, είμαστε στο ίδιο. Δεν γίνεται, κάποια θα αγαπάει περισσότερο. Κάποια είναι η έξτρα στη σχέση. Ναι, είναι σαν το Εγώ παπάκι του κάνω μαμά. κουμάντο. Αυτή όμως δεν βάφει τα νύχια της μπροστά. Η Ξανθιά είναι πιο ντίβα. Γιατί Για έχει να το βαμμένα περνήσει νύχια, την παιδιά. καρδιά σου ξάκι. Μαλάκα, όντως είναι λεσβείες αυτές μαλάκα. Βάζουν δάχτυλα, γι' αυτό δεν βάζουν. Κοίτα, τα κοίτα, νύχια. κοίτα. Κι εμείς. Κοίτα. Όχι! Τι την έβαζε μπροστά. Σκάσε ωραία μουνιά. Ακούτε. Ναι, Από πού είστε? Περιστέρη εσύ. Περιστέρι. Ερχόμαστε από εκεί με το Τέσλα. Πόσο χρόνο είστε? Πόσο Το είμαστε. Περιστέρι δεν παίζει γκαράζ με Δείξτε τα τίποτα. μούτρα σας, γιατί είστε μισές. Ντρεπόμαστε. Έχει βάλει 1000 η αριστερή. Εντάξει, δεξιά λογικό είναι να ντρέπετε, εσύ όμως. Γιατί φωνάζει, μαλάκα. Τι μαλάκα. Μεσαία είναι μουνάρα. Ευχαριστώ. Δεν θα το αποδώσεις. Πες του κάτι γλυκό. Όχι, μου μοιάζει. Με το Θανάση από τους λόγους και μου θυμίζει. Ακούτε, είστε μήπως σειρό? Έρχομαι αύριο. Καμία Πού είστε? Ήταν το πρώτο κομπλιμέντο για φέτος, μαλάκα. Πόσο χρόνο είσαι εσύ στη μέση? 20. 20. Πόσο body count έχεις? Άστο. Τι λες, μωρέ. Αυτό. Under 10 ή over 10? Εγώ δεν Μην μου έχω πεις θέμα άκριβος. γιατί τα έχω όλα. Δεν έχω θέμα, τα έχω όλα. 5. Λίγο είναι. 6. 5 έχει και ο φίλος μου πίσω. Κάτω από 10. Εγώ 6 μόνο τι, παραπάνω. 16-17 visitors έχω πάει. Περίπου. Αυτές μετρούν για body count ή όχι? Επειδή είναι απλά κρέας. Έχω κάνει πρόσφατα εξετάσεων μας, είμαι πεντακάθαρος εκτός από 2 αφροδίσια. Που δεν είναι πολύ σοβαρά όμως. Κονδυλώματα και γονόρια. Δεν θα φωνάσω. Γονόρια, κονδυλώματα. Θα βγουν οι γείτονές της. Θα λένε τι κάνει αυτή. Γονόρια, κονδυλώματα. Πόσα κάρες θα τον έχετε? Εγώ 12. Εκατοστά. 12. Εσύ? Πακέτα. Εσύ? Εσύ πρώτα. Εσύ Εσύ και μετά θα πρώτα, πεις. ναι, μας ρώτησε. Εγώ δεν μπορώ να σου πω γιατί δεν σου δημιουργήσω ψυχολογικά. Πες την αλήθεια. Καλή ώρα. Δεν μπορώ να πω την αλήθεια. Θα πω ότι είναι πάνω από 17. Είσαι πολύ μικρός ακόμα. Τι να κάνω, ρε φίλε. Γι' αυτό έχεις 2 δηλαδή. Εκείνο το μυστικό της επιτυχίας. Ναι. Δεν μπορούμε Άρα να εμείς κάνουμε κάτι. Αυτό- Είμαστε χαμένοι αυτό- από χέρι. Ω, φιέρι. Σας έτεινε καρ. Εσύ φια μόντρα. Τι Το- γαμίζω, μαλάκα. Ωραία, άισε το διάλογο. Μήπως Αλβανός. Καμού τη μάνα. Ούνα φάτσα, ούνα ράτσα. Έλα ρε μαλάκα, εσύ ρατσιστής ρε μαλάκα. Βρεις τον, τώρα το αξίζεις. Una faccia tua mamma, colino. Πόσο είσαι ρε? Μη μιλάς σε μέρες στις γυναίκες. 19. Θέλω να μου πεις. Τι? Τι, συχάθηκε στα μούτρα του? Ίσως ρε. Εγώ δεν είμαι ποτέ. Τι είπε, τι λέει, δεν άκουσα. Ποια κάνει καλύτερο squirt από τις δύο? Ποια κάνει καλύτερο τσιμπούκι από τις δύο? Squirt ρε, squirt, όχι τσιμπούκια. Α. Αυτό θα ήταν πολύ αγενές να το ρωτήσω. Να σου πω εγώ. Αυτή, γιατί αυτή δύο βάζει δόντι. Δεν κατάλαβα. Είναι αλήθεια. Πρέπει να μας πεις το παπάκι στο OnlyFans. Γράφεις siu.s.x S-I-O-U Ναι, σιου. .s.x. Ωραία, το ψάξουμε.
Πρωταγωνιστής και εσύ στα βίντεο, αλλιώς δεν κάνω sub. Μπρο, εμείς τρεις είμαστε. Άμα δεν είσαι εσύ, θα κάνω τέτοιο, refound. Όχι, μπρο, εμείς είμαστε, να ξέρεις. Ωραία, Εμείς εσένα θέλουμε να δούμε. άμα την έχεις κάτω από 19 εκατοστά, όπως μας λες, θα κάνω report. Εγώ δεν σε βρίσκω. Πού το? Δεν σε βρίσκω. Ψέματα μας λέτε. Κρυφή σχέση έχετε βίντεο. Περίμενε. Εγώ πρέπει να κάνω login, μαλάκα. Αφού έχεις account, τι μου το παίρνεις. Δεν έχω account, μαλάκα. Αφού την έχεις Για κατεβασμένη την αυτούς θα εφαρμογή. δημιουργήσω. Για εσάς θα δημιουργήσω account, μαλάκες. Μαλάκα, αυτός είναι από τα 90's. Και βλέπω ντοκιμαντέρ είναι έτσι όπως τον βλέπω. Ρε πούλιο ρε βλάκα χοντρέ. Κάσε ρε καράβλα! Καράβλα, φοράς το καπέλο του ψαρά, μαλάκα! Φοράς το Κουκλί καπέλο του μαλάκα, ψαρά, μαλάκα, καμιόλα. το στόμα σου. Κλείστε την πόρτα. Σιγά που θα έρθει τώρα, μαλάκα. Φοβάμαι. Δεν όρια! Γιατί είπε. Κονδυλώματα! Φωνάζει, μαλάκα. Ακούτε, θα μου στείλεις στο Instagram σου να συνεχίσουμε αυτή την ωραία συζήτηση. Κάνεις ρε περίεργα εκεί μέσα. Στρατόπεδα συγκέντρωσης μόνο για Αλβανούς. Να ξεφορτωθούμε όλους τους Μωαμεθανούς. Αργοσβήνιο ναργιλές, θα στο σπάσω και θα κλαις. Να καούν οι Αλβανοί, να αργοσβήνουν σαν κερί. Σκάσε εκεί το παλιό μπάζο, τώρα κόλληβα σου βράζω. Ρε πίνε και αλανιάρι, σε γαμάνε όλοι φαντάρου. Τι ψιτσιρίζετε. Αυτό που Δεν κάνετε κάνεις, δεν είναι σωστό. Δεν είναι σωστό. γενναίες, είμαστε μια παρέα. Μη δω τη φάτσα μου πουθενά δημόσια. Να σου πω, να σου κάνω μια ερώτηση. Μ' άκουσες. Σου έχουν βάλει ποτέ δάχτυλο την ώρα που Μ' κάνετε σεξ? άκουσες, μ' άκουσες. Σ' άκουσα ρε, τι ερώτηση είναι αυτή, γιατί στραβώνεις? Μην δω τη φάτσα μου κάπου δημόσια. Είσαι ήδη δημόσια, να ξέρεις. Αλήθεια. Ναι. Όχι. Στο TikTok κάνουμε live τώρα. Σε έχουν δει όλοι ήδη. Είσαι ήδη μηνύσιμος, το ξέρεις, Κάνε μου μήνυση. Θες να σου δώσω τα στοιχεία μου, γιατί πρέπει να ξέρεις τη διεύθυνσή μου για να μου κάνεις μήνυση. Όχι, μην αγχώνεσαι. Μην αγχώνεσαι. Κάτσε, Δεν δεν είναι γίνεται πολύ- διατροπή. Είμαι πολύ χαλαρός. Αν το κάνεις όντως αυτό, αν κάνεις κάποιο. Όντως, ναι. Κυφίνα το έχω και κάνω live stream. Όχι, περίμενε. Κυφίνα το έχω και θα σε ανεβάσω και στα highlights. Στορκίζομαι. Πώς το όχι. Το όνομά μου είναι Πέτρος Σταυρινός. Κάνε μου μήνυση. Περιμένω. Βγάλετε πολλά λεφτά όμως με το OnlyFans σας γιατί θα χρειαστείτε καλό δικηγόρο. Αλλιώς θα πάρετε τα Αλήθεια. αρχίδια μου. Κυφίνα το έχω. Μπες τώρα. K-W-E-F-I-N-A-S. Γράψτε λίγο πώς το είσαι στο TikTok με το δομά. Όχι στο TikTok, στο YouTube δες με. Στο YouTube τώρα το TikTok το έχω κλείσει. Γιατί ένας μου δείξε πουτσα και έχω φάει για 7 μέρες περιορισμό. Εγώ το OnlyFans δεν το έχω βρει ακόμα, πάντως με ενδιαφέρει. Γιατί θα μου πεις στο YouTube κάνουν live. Σου έχω γράψει. Μπες στο YouTube και βρες με τώρα και κάνε μου μήνυση. Έχω και το Instagram μου να δείξει το δικηγόρο. Δεν έχει OnlyFans, δεν ψέματα σου λένε. Βλέπεις κανένα live σε Στέφη, γιατί εγώ δεν βλέπω τίποτα. Δεν βλέπω καν αυτόν. Δεν το βρίσκω. Για δείξε μου τι βλέπεις στην Άρα μπορεί αρχική να σου. λέμε ψέματα. Περίμενε. Έγραψε αυτό που σου στείλα. Το στείλε εδώ. Περίμενε. Να ξέρεις θα μπείτε στα highlights τα επόμενα. Μπράβο. Και ειδικά το φιλί θα μπει στο thumbnail κιόλας. Ποιος είναι? Ο τέτοιος. Γεια σου. Γεια σου. Τι κάνεις? Μια χαρά. Από πού είσαι? Από Μπαγκλαντές. Σαλάμ αλέκουμ. Αλέκαμ σαλάμ ραχματουλlah μπαρακάτου. Πόσο χρονών είσαι? Εγώ. Ναι. 24-3. Μόνο. Δεν ξέρω. Δεν ξέρεις πώς. Ναι. Δεν ξέρεις πόσα καλοκαίρια έχεις ζήσει. Παραπάνω θέλεις. Δεν ξέρεις την ηλικία σου. Όχι. Εγώ πιστεύω ότι είσαι 30. Εγώ. Ναι. Όχι. Αλλά έχω και όλα μάλια. Κομμωτής Αλλά και- είσαι. Όχι. Τι δουλειά κάνεις? Μάγερα. Μάγειρας. Ποια είναι οι Φτιάξω σπεσιαλιτές σου? πίτσα, μπέργκερ, πάστα, μακαρόνατα, αυτά. Ωραίος. Πού δουλεύεις βασικά? Κυψέλη. Παλαιό φάλιρο, όχι. κυψέλη. Γείτονας. Περίμενε, σε ποιο μαγαζί δουλεύεις? Για κάκτος. Κάκτος. Ναι. Θα έρθουμε αλλά μην μας φτύσεις μέσα στο φαγητό μας. Οκ. Κάκτος παλαιόφαλιρο είπε. Ναι, παλαιό φάλιρο. Τι φαγητό Κάκτος, έχει, έχει βιστροβά. ειδικό. Κάκτους beer and Ναι, wine αυτό, restaurant. αυτό. Μπρο είναι πολύ κύριε, δεν Α, έρχομαι. Όχι μαλάκα, 5 με 10 ευρώ λέει. Ναι. Ναι. Ωραία, θα έρθω να μου φτιάξεις μπέργκερ. Αφού πάστα είπε. Εντάξει, αύριο. Έλα αύριο. Σάββατο, όχι αύριο. Ρε φίλε, Σάββατο έχω ρεπό. Όχι, Κυριακή. Κυριακή, εντάξει. Θα έρθω να σε χαιρετήσω, Έλα, να κάνω Κυριακή. χειραψία. Συγγνώμη, αλλά Οκ. εδώ λέει 2 μέρες πριν ότι βρήκανε μια Ναι. τρίχα μέσα στο φαγητό τους. Ποιος? Ο local guy, το G. Never go for food, I found hair in every bite. Not clean. Also dishes were not Not clean. clean. Δεν πλένει τα πιάτα στο πλυντήριο. Πιάτο. Δείξτε το review. Δείξτε το. Το πρώτο review είναι. Τι είπα, δεν καλά. Δεν καταλαβαίνεις ξαφνικά, Λέω ότι είχε τρίχα Ρε το φίλε, πιάτο. καθαρό είναι όλα. Για φέρε εδώ, κοίτα. Να το, περίμενε. Κοίτα εδώ. Γράψε κάτι, νομίζω από κάποιος. Να το, ένα στεράκι. Ναι, γράψε κάποιος κάτι, αλλά όχι, δεν είναι καλό. Μήπως σακώθηκες με κάποιον.
Δεν ξέρω, αλλά καλό είναι για καθαρό. Οκ, θα σε εμπιστευτώ. Τα λέμε την Κυριακή, μπρο. 9 η ώρα το βράδυ. Ναι, πες, για πες το, έχω Μάρκο. Εγώ Μάρκο, εντάξει. Μάρκος. Ναι. Ωραίος, έγινε. Ευχαριστώ, φιλάκια. Γαμώ το σπίτι σου ρε σκύλε, ψοφατόρα ρε βρωμίλε. Αλβανό που στα γουρούνι σου, γαμάνω το ρουθούμι. Σπαστικέ, γαμώ και τα νεκρά σου. Σου πηδάω την οικογένειά σου. Σκάσε ρε, σκατόπαζω φτωχάλα. Μόνο πάτσες και ροχάλα. Σπαστικέ, γαμώ και τα νεκρά σου. Σου πηδάω την οικογένειά σου. Σκάσε ρε, σκατόπαζω φτωχάλα. Μόνο πάτσες και ροχάλα. Σπαστικέ, γαμώ και τα νεκρά σου. Σου πηδάω την οικογένειά σου.